Είμαι ο Μάκης Ποδηλάκης και είμαι αφοσιωμένος στο πάθος μου 200%. Ποιο είναι αυτό το πάθος? Δεν θέλει και ερώτημα, είναι η ποδηλασία. Καμία σχέση με αυτή την καγκουροτενιακή έκδοση των Ολυμπιακών Αγώνων, όχι. Εγώ αναπνέω άσφαλτο 24 ώρες το 24ωρο. Εν τω μεταξύ όλοι με ρισπεκτάρουν, γιατί είμαι ο νούμερο 1 ποδηλάκης. Ωραία. Σολτό! Στο να περάσετε, απλά μην με κοιτάτε μόνο μου. Δεν κοιτάω. Γιατρέ. Γεια σας, εσείς με καλέσατε. Ναι. Καθόλου με κοιτάτε και κοιτάξτε. Τι κάνετε, δεν κατέβηκα ποτέ έτσι, απίστευτο. Εγώ είμαι ο Μάκης ο Ποδηλάκης, βεβαίως. Να είστε καλά, εσείς? Έχω ακούσει. Ναι, τι. Εγώ είμαι ένας γιατρός. Δεν χρειάζεται να ξέρει τίποτα παραπάνω. Μου εκεί, είμαι εντάξει. Εκτελεία, φάρμακα, τέτοια πράγματα. Τι μου λέτε, μπορώ να μιλήσω λίγο με τη σύζυγό? Μιλήστε όσο θέλετε, εγώ θα κάνω ποδήλατο στο μπαλκόνι, έτσι. Λοιπόν, κανένα Σαν πρόβλημα. μια άξια σχολεία, Κανένα πρόβλημα. Γιατρέ, περάστε. Βλέπουμε τα πόδια. Ας καθίσουμε. Γιατρέ μου, είδατε την κατάστασή του. Συστήνεται σε όλους ως Μάκης Ποδηλάκης. Καταλαβαίνετε τι περνάω, τι ζούμε εδώ μέσα. Καμένω τόσο καλά όσο δεν θα μπορούσατε να φανταστείτε. Δυστυχώς ο σύζυγός σας πάσχει από μια χρόνια πάθηση από το όνομα ΣΠΗ. Σύνδρομο ποδηλατικής επέκτασης περκόπησης, κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτό? Μια συνεχής και αδιακατάληπτη μανία να κάνει ποδήλατο ξανά και ξανά, συνεχώς όπου και να βρίσκεται, ό,τι και να κάνει. Υπάρχει θεραπεία? Με τα κατάλληλα συμπληρώματα διατροφής, ίσως αποφευχθούν τα χειρότερα συμπτώματα όπως η ορθοπεταλιά. Αλλά πάνω κάτω θα κάνει ποδήλατο για πάντα ο σύζυγός σας και απλά δεν μπορείτε να κάνετε και πολλά να το αλλάξετε αυτό. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο που μπορούμε να κάνουμε? Πέρσι, στον Πελάσιο, διεξήχθη ένα πρόγραμμα αρκετά πειραματικής φύσεως με το όνομα Φίνικας, με το οποίο ανακατασκευάζουμε έναν οργανισμό μέσα από τις τάχτες του προηγουμένου. Βέβαια είναι περισσότερο σαν επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων και αυτό θα σας έπρεπε να σας προειδοποιήσω. Ο σύζυγος δεν θα είναι ο ίδιος, δεν θα είναι αυτός που ξέρετε. Ακούγεται αρκετά επίσημο. Ωστόσο, πώς θα πάρουμε τις τάχτες του, διότι δεν μπορώ να... Κυρία σκεφτώ Κουτζή, κάτι. θα πρέπει να κάνετε ευθανασία στο Μάκη Ποδηλάκη. Τι εννοείται? Τι ευθανασία, τι εννοείται? Σίγουρα θα το έχετε ακούσει, είναι πολύ της μόδας τον τελευταίο καιρό. Ουσιαστικά, οι άνθρωποι του προγράμματος, με νόμιμες διαδικασίες, εξαιρετικά νόμιμα, θα θανατώσουν τον σύζυγό σας με έναν αρκετά βάρβαρο αλλά πολύ γρήγορο τρόπο. Και μετά από αυτό θα τον φουρνίσουμε και οι στάχτες του θα χρησιμοποιηθούν για να κατασκευαστεί ο καινούριος Μάκης πλην Ποδηλάκης. Είστε σίγουρος ότι είναι ασφαλές? Ασφαλές, θα τον σκοτώσουμε. Αλλά αν εννοείται, αν είναι σίγουρο ότι θα δουλέψει, οι πιθανότητες είναι αρκετά καλές. Το έκανα και εγώ κιόλας πέρσι στην κόρη μου. Τα καλύτερα 7.000 που έχω δώσει, αυτό θα σας πω. Τέλος οι εφηβικές κρίσεις, τέλος οι γκρίνιες, τέλος όλες οι βλακίες, τίποτα. Θα σας εμπιστευτώ. Μου φαίνεστε αρκετά ισορροπημένος άνθρωπος, άλλωστε. Είναι αλήθεια. Να ξέρετε, κάποτε δεν ήμουν έτσι, αλλά με μόχθο και με σπουδές στην πληροφορική, στην πιόδα, την ισορροπία. Δεν την κέρδισα εύκολα. Αλλά σιγά σιγά, με αργές διαδικασίες εκμάθησης, όπου φοιτούσα από πανεπιστήμιο,
Μαθαίνω. Ωραία, γιατρέ, που υπογράφω. Ποδηλατικές σου μέρες τελείωσαν. Μάκης ποδηλάκι. Απλά μου αρέσει το άθλημα! Απλά μου αρέσει! Όλα καλά, όλα καλά. Του κάναμε ευθανασία στα πλαίσια του φίλου. Κουγκφούτιος, Ναι, ναι. Έλα. Και εγώ έκανα κάποτε πολεμικές τέχνες για να βρω ένα φοβερός τρόπος να κρατήσω ένα απίστευτο ζεν. Θέλεις βοήθεια? Κύριε Κουτζή, πώς είστε, καλά? Και εγώ καλά. Τι έγινε με το σύζυγό σας? Είσαι ευχαριστημένη από την επέμβαση. Αγάπη μου, λοιπόν, σου ξέβρεσα τα κοκαλάκια σου, έτσι, έκανα κακάκια και επίσης είδα και τη σειρά που δεν βλέπεις, αλλά θες να ξέρεις τι γίνεται, το θυμάσαι? Καταπληκτική είναι απέσια. Όταν θες να σου κάνω αυτό να μου πεις, έτσι να έρθω. Σε ευχαριστώ πολύ. Μην ανησυχείς, γιατί να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ. Εσείς πείτε μου.